Νομίζω ότι μπορώ να μιλήσω σε οποιονδήποτε για οτιδήποτε. Η μαμά λέει ότι η γλώσσα μου τρέχει ροδάνη. Αλλά είχα ένα πρόβλημα. Δεν μπορούσα να μιλήσω για το συγκεκριμένο θέμα. Γιατί πίστευα ότι κανένας δεν μπορούσε να με καταλάβει. Το πρόβλημα φαινόταν να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα μέσα στο κεφάλι μου. Οπότε σκέφτηκα ότι πρέπει να μιλήσω σε κάποια γραμμή βοήθειας. Είχα ακούσει ότι μπορείς να τους μιλήσεις για οτιδήποτε σε απασχολεί. Ο φίλος μου ο Χρήστος είπε ότι ο εξάδελφός του κάλεσε το χαμόγελο του παιδιού για τον σχολικό εκφοβισμό. Τους μίλησε και πιστεύει ότι τον βοήθησαν πραγματικά. Επιπλέον είναι εντελώς δωρεάν. Αλλά δεν θέλω να μάθει ο Χρήστος το πρόβλημά μου. Οπότε πώς θα μάθω τι πρέπει να κάνω. Εννοώ, σε ποιον θα μιλήσω εκεί. Θα το μάθει και κάποιος άλλος. Δεν θέλω να μάθει όλος ο κόσμος τα θέματά μου και κυρίως η μαμά μου. Οπότε μπήκα στο site του χαμόγελου του παιδιού και βρήκα πολλές πληροφορίες. Όπως ότι μπορώ να στείλω email ή να τους πάρω τηλέφωνο. Το email είναι το ίδιο πράγμα όπως να τους πάρεις τηλέφωνο. Απλά γράφεις μήνυμα αντί να μιλάς. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, εγώ είμαι υπεύθυνος για ό,τι θα υποθεί και για τα επόμενα βήματα. Δεν πρόκειται να διαδώσουν αυτά που θα πούμε, οπότε μπορώ να τους εμπιστευτώ για αυτά που θα επιλέξω να τους πω. Μπορώ ακόμα να μην τους πω το πραγματικό μου όνομα. Σκέφτηκα λοιπόν να τους στείλω email, αλλά το βρήκα πιο εύκολο να τους μιλήσω. Οπότε αποφάσισα να τους καλέσω. Τσέκαρα πότε μπορώ να τους καλέσω και διάβασα στο site ότι μπορώ οποιαδήποτε στιγμή. Οπότε και τους πήρα τηλέφωνο. Κάλεσα τον αριθμό και προς τη μην. Σκέφτηκα να το κλείσω, αλλά έφτασα μέχρι εδώ. Οπότε τι είχα να χάσω. Έτσι έμεινα στη γραμμή. Συνέχισα να περιμένω και σκεφτόμουν. Ωχ, πώς θα το κάνω αυτό. Μετά από λίγο, μια κυρία απάντησε λέγοντας το χαμόγελο του παιδιού. Στην αρχή δεν μου έβγαινε λέξη. Όχι, δεν είμαι εγώ. Αλλά μου είπε, μην ανησυχείς με την ησυχία σου. Έχω ένα πρόβλημα, της είπα. Πιστεύω όμως ότι κανείς δεν μπορεί να με καταλάβει. Ήταν πολύ καλή μαζί μου και με άφησε να μιλήσω όπως ήθελα εγώ. Αυτό με έκανε να νιώσω γρήγορα πολύ καλά. Και μετά τη ρώτησα, τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνω. Με ρώτησε αν έχω κάποιες ιδέες και έτσι αρχίσαμε τη συζήτηση ξανά. Θέλεις να μιλήσεις σε κάποιον γι' αυτό, με ρώτησε. Ναι, της είπα, αλλά δεν θέλω να το μάθει η μαμά μου. Μου εξήγησε ότι οι κλήσεις είναι εμπιστευτικές, εκτός και αν έκριναν ότι η ζωή κάποιου βρισκόταν σε πραγματικό κίνδυνο. Κάτι το οποίο μου ακούστηκε απολύτως λογικό. Άρχισα λοιπόν να της μιλάω για το πρόβλημά μου. Καταλήξαμε ότι είχα μια σειρά από επιλογές που θα μπορούσαν να είναι αποτελεσματικές με διαφορετικούς τρόπους. Άρχισα να καταλαβαίνω ότι μπορούσα να κάνω κάτι για να αλλάξω όλη την κατάσταση. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Από το πουθενά ένιωσα ξαφνικά ότι είχα ένα σχέδιο τελικά. Δεν ένιωσα ότι έγινα ρεζίλη ή ότι το έμαθα όλος ο κόσμος. Η κλήση μου δεν θα φαινόταν καν στο λογαριασμό του τηλεφώνου. Ένιωσα ότι εγώ είχα τον έλεγχο της κατάστασης και ότι μπορούσα πραγματικά να τους εμπιστευτώ. Με άκουσαν και με βοήθησαν να αποφασίσω τι ακριβώς ήθελα να κάνω. Ένιωσα τέλεια.